10 κιλά προβατίνα και μάλιστα βιολογικής εκτροφής από ζώο 1,5 έτους, θηλυκό, το οποίο ακόμα δεν είχε γεννήσει. Ό,τι καλύτερο δηλαδή. Θα το μοιραστούμε με φίλους, αλλά όχι εδώ. Εδώ απλά θα κάνουμε το μαρινάρισμα. Σε λίγο θα δείτε το μαρινάρισμα, αλλά και τη συνέχεια με την παρέα μας που θα ψήσουμε κάπου μακριά από εδώ. Γεια και χαρά, καλοί μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο, αλλά και για το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και από τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Ακολουθήστε μας και κάθε Πέμπτη έχουμε για σας μια καινούργια ιδέα για ψήσιμο ή για μαγείρεμα, για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί το ζητούμενο είναι αυτό, η καλή παρέα. Καλά ψησίματα σε όλους. Όπως είπαμε, έχω επιλέξει πρόβατο εκλεκτό, το οποίο είναι βιολογικής εκτροφής. Είναι από το φίλο μου τον Πάνο, εδώ στην περιοχή της Λαμίας, όπου έχει μονάδα κτηνοτροφική και εκτρέφει μόνο πρόβατα και μάλιστα βιολογικής εκτροφής, όπως είπα. Έχουμε πάρει κομμάτια από το μπούτι, 2 μπούτια, κιλότο, και από την περιοχή της Νεφραμιάς το έχουμε ξεκοκαλίσει μαζί με τα φιλετάκια του. Λοιπόν, και πάμε να τεμαχίσουμε. Θα υπολογίσουμε τα κομμάτια μας να είναι σχετικά μικρά, γιατί θα μπούμε σε μικρή σούβλα. Αφού κόψουμε τα κομμάτια κατά αυτόν τον τρόπο, τότε θα τα κάνουμε κύβους. Σε αυτό το μέγεθος περίπου θεωρώ ότι είναι κατάλληλο για να σουβλιστεί, και κατά τον ίδιο τρόπο μπορείτε να κόψετε όλα τα κομμάτια. Εδώ που έχουμε μεγάλο κομμάτι λίπους θα το αφαιρέσουμε και δεν θα το βάλουμε στη μαρινάδα, θα κρατήσουμε μόνο το ψαχνό. Το λίπος θα το βάλουμε χωριστά. Αυτό θα το κάνουμε όπου το λίπος είναι πάρα πολύ. Όπως εδώ παράδειγμα, αυτό το λίπος θα το κόψουμε σε λεπτές φέτες και να το βάλουμε ενδιάμεσα στα κομμάτια του κρέατος που δεν θα έχουν λίπος. Αφού τεμαχίσετε όλα τα κομμάτια του κρέατος, και όπως είπαμε αυτό είναι ένα κατάλληλο μέγεθος για μικρό κοντοσούβλι, τότε θα ήρθε η ώρα για το πρώτο στάδιο του μαριναρίσματος. Και θα μαρινάρουμε με ξινόγαλο. Η μαρινάδα είναι μια ιδέα του φίλου μου του Γιώργου του Καραγιάννη, όπως και με βοήθησε πάρα πολύ στο μείγμα των μπαχαρικών που επιλέξαμε για το δεύτερο στάδιο του μαριναρίσματος. Για 10 κιλά κρέας θα χρειαστούμε περίπου 1,5 κιλό ξινόγαλο. Θέλουμε να σκεπαστεί το κρέας με το ξινόγαλο. Το ξινόγαλο με τα οξέα του θα βοηθήσει πάρα πολύ να μαλακώσει το κρέας. Μπορείτε να το σκεπάσετε και με μεμβράνη για καλύτερα. Η δοσολογία που θα σας δώσω είναι για 1 κιλό κρέας. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από το πιπέρι. 1 γραμμάριο μαύρο πιπέρι. 0,25 του γραμμαρίου αγριοκύμινο. Μισό γραμμάριο μπαχάρι. Όλους αυτούς τους κόκκους θα τους χτυπήσουμε στο γουδί για να βγάλουν το αιθέριο έλαιό τους. Και μετά θα προσθέσουμε και τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Θα προσθέσουμε και άλλα μπαχαρικά και θα συνεχίσουμε. 1 γραμμάριο σουμάκ. 1,5 γραμμάριο σκόρδο σκόνη γκρανουλέ. 3 γραμμάρια κρεμμύδι αποξηραμένο. 1 κουταλάκι του γλυκού δεντρολίβανο. 3 γραμμάρια πάπρικα γλυκιά. Συνεχίζουμε το χτύπημα και στο τέλος θα προσθέσουμε και το αλάτι. Όταν έχουμε μεγάλες ποσότητες μπαχαρικών, καλό είναι να τις προσθέτουμε σταδιακά, όπως εγώ τώρα εδώ, ξεκινώντας από τους ολόκληρους σπόρους.
Τελευταίο θα προσθέσουμε 12 γραμμάρια αλάτι, καλό θαλασσινό αλάτι. Εγώ χρησιμοποιώ ανθό αλατιού. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, μετά από 4 ώρες περίπου μαριναρίσματος στο ξινόγαλο, στραγγίζουμε το κρέας από το ξινόγαλο και είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε τα μπαχαρικά μας. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Όσο μεγαλύτερο σκεύος διαθέτουμε, τόσο καλύτερα θα ανακατέψουμε το κρέας με τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Και δεν είναι αυτή η τελική παρέμβαση που θα κάνουμε, έχει κι άλλο. Παίρνει χρώμα το κρέας από την πάπρικα και σιγά σιγά θα χάσει το λευκό που είχε αποκτήσει από το ξινόγαλο. Βάζουμε το κρέας μέσα σε μία σακούλα μαριναρίσματος. Αν δεν το πάρει σε μία, θα το βάλουμε σε 2 ή σε 3 και θα μοιράσουμε 300 ml ηλιέλαιο στις σακούλες μας. Συνολικά δηλαδή για τα 10 κιλά κρέας πρέπει να βάλουμε 300 ml ηλιέλαιο. Κλείνουμε καλά τη σακούλα και κάνουμε ελαφρύ μασάζ για να πάει το ηλιέλαιο παντού. Θα φυλάξουμε τη σακούλα για 12 έως 18 ώρες στο ψυγείο. Βρισκόμαστε στους πρόποδες του όρους Βόρας. Από πάνω μας είναι η υψηλότερη κορυφή του βουνού, το Καϊμάκτσαλαν. Είμαστε στο φίλο μας το Μάκη και θα ψήσουμε εκείνο το υπέροχο πρόβατο που έχω μαρινάρει και όχι μόνο. Γιατί υπάρχουν χοιρινά, λουκάνικα, η παρέα είναι μεγάλη και θα περάσουμε όμορφα, μπορεί και να μας πάρει το βράδυ. Όχι μπορεί, το σίγουρα. Σίγουρα. Λοιπόν, γιατί το νόημα του ψησίματος είναι η παρέα, η καλή παρέα. Ψήστε όπου να είναι, ανάψτε φωτιά στο χώμα και ψήστε. Η παρέα είναι αυτή που μετράει. Το ψήσιμο απλώς είναι η αφορμή, να ξέρετε. Έτσι ακριβώς. Καλά ψησίματα και να περνάτε καλά. Καλά ψησίματα λοιπόν. Στην πράξη, κύριε. Τα κάρβουνα, όπως έχουμε πει πολλές φορές, ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω, εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Μάκη, κάνει την έναρξη. Πάμε λοιπόν. Προκυρήσω την έναρξη της Ολυμπιάδας. Της Ολυμπιάδας. Θα γίνει μάχη απόψε. Λοιπόν, ξεκινάμε ανάβοντας ένα μέρος από τη φωτιά για να ψήσουμε σταδιακά. Η παρέα θα αρχίσει να έρχεται σε λίγο. Όσοι θα βγαίνουν, θα τρώμε και θα ψήνουμε. Ο Ανδρέας στη σούβλα. Μάκη, δεν σου έχουμε δώσει εδώ πέρα βάση και σούβλισμα, βλέπω, Όχι, όχι. Φάουλ. Φάουλ. Έχεις. Το τρίποδο που κάνουμε το Ναι. Σου έχουμε φέρει δηλαδή. Μα λέω κι εγώ, τι στο καλό. Φέρτε εδώ το εργαλείο, μας διευκολύνει βέβαια, ναι. Άντε έτσι να γίνεται το σούβλισμα σωστά. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Ξεκινάμε με λίπος, ψαχνό, λίπος. Μετά το ψήσιμο μπορείτε να το πετάξετε το λίπος. Οι πιο μερακλείδες το τρώνε και αυτό. Τελειώνουμε με λίπος. Κατά τον ίδιο τρόπο θα φτιάξουμε και τα άλλα κοντοσούβλια του πρόβατου. Κοτόπουλο, μαριναρισμένο και αυτό. Λουκάνικο από τον Εύωσμο με πιπεριά φλωρίνης. Λίγο πρόβατο, ποικιλία γεύσεων. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα είμαστε τουλάχιστον 4-5 ψήστες, οπότε θα ανταλλάξουμε απόψεις. Όπως είπαμε, όλα τα ψητά συνοδεύονται με σαλάτες. Τα πρώτα άρχισαν να περιστρέφονται. Λουκάνικο, χοιρινό, λουκάνικο με άλλο τρόπο ψησίματος. Και μια μελιτζάνα βλέπω να έρχεται. Μόλις έφτασε, αφήχθη η μελιτζάνα. Με το κτέλ ήρθε. Με το κτέλ. Ρίχτη. Θα είμαστε καμιά 30 άτομα σήμερα, αλλά ξεκινάμε χαλαρά, σιγά σιγά. Και τα ψωμάκια του Ανδρέα, ο Ανδρέας χωρίς ψωμί στη σούβλα δεν κάνει. Και πίτα κοντοσούβλι, πρώτη φορά ψήνουμε. Όσο απλώνεται η φωτιά,
θα βάζουμε κοντοσούβλια. Κάθε 20 λεπτά το πολύ θα βγαίνει και από ένα ή 17 αν είναι γεμάτη όλη η σειρά, και τα κοτοπουλάκια. Τώρα παίζουν όλα τα κρέατα, κοτόπουλο, πρόβατο, Έτοιμο το λουκανικάκι. έτοιμο και το λουκανικάκι, είναι ο πρώτος μεζές. Έτοιμο και το τρίτο. Τώρα βγαίνουν συνέχεια. Τώρα βγαίνουν συνέχεια. Αυτό είναι, τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Όρεξη είχαμε πολύ, δεν χρειάζεται να πάμε. Όρεξη είχαμε. Και οι πιτούλες έτοιμες, τις βλέπω είναι πολύ καλά ψημένες. Δέκα οι σούβλες μέχρι στιγμής. Όσο θα προχωράει η φωτιά, θα γεμίζει και η ψισταριά. Έλα να δοκιμάσουμε και λίγο προβατίνα, παιδιά. Μαριναρισμένη με ξυλόγαλα. Αυτό. Προβατίνα. Δική μας είναι. Ψήνουμε μισή ώρα και έχουμε εξεσουβλήσει 5 σούβλες. Ψήνονται 10 και όταν θα μεγαλώσει κι άλλο η φωτιά θα ψήσουμε κι άλλα. Η χαρά του ψήστη να μπορεί να ικανοποιεί την παρέα του και να τη χαίρεται, μιας και δεν θα ασχολείται μόνο με τα ψιστά. Μια καινούργια πατέντα. Πίτα περιφερόμενη πάνω από τα κοψίδια. Και αρωματική. Σιδηρόδρομος. Η ευρηματικότητα δεν έχει τέλος. Δημητράκη, την πιάνει στο τέλος, δεν μας πέσει κάτω. Βάλτε να από την άλλη τη μεριά. Έτσι. Μπράβο Δημητράκη, έλα. Παίρνουμε τη γεύση από τα κοντοσούβλια και δίπλα το ψήνουμε. Προβατίνα και στο φίλο μας το Γιάν, που ψήνει εδώ με τη δικιά του την παρέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλοφάγοντα παιδιά. Βλέπω τώρα στρώνει το τραπέζι. Α, έχει λουκανικάκια βλέπω. Ναι, λουκανικά. Χοιρινό, μαριναρισμένο. Ναι. Α, αυτά είναι. Το μεγαλείο του ψησίματος είναι η καλή παρέα. Όλα τα υπόλοιπα είναι αφορμές για να μαζέψουμε την παρέα. Σωστά. Ναι, και ο μάγειρας, ο Γιάννη είναι, αγαπάει πολύ την κουζίνα. Είναι ένας σεφ ερασιτέχνης. Μαγειρεύει φυσικά για την παρέα. Αυτά. Αυτό είναι. Αυτό είναι όλα τα λεφτά εδώ. Δικιά μας παρέα. Παιδιά, αυτό πρέπει να βγει, μην τα ξεχνάμε. Που ψήστε σαν πίκο. Μάκη, τι λέει? Όλα καλά? Να χαίρεσαι την παρέα σου, πάντα τέτοια. Το φιλετάκι από το πρόβατο το κρατήσαμε να ψηθεί χωριστά. Και αυτό στη σούβλα. Η φιλοσοφία του ψησίματος είναι αυτή. Παρέα. Φίλοι πάνε και έρχονται. Αργά το απόγευμα και ακόμα ψήνουμε. Όσοι έρχονται έχουν το μεζεδάκι τους. Εδώ συντηρούμε τη φωτιά για να ψήνουμε για αυτούς που έρχονται καθυστερημένοι. Για πες μας για τους μουσικούς, με τους πόνους παράδες, η μαύρη φτώχεια.